θα σας πάει τώρα μια πολύ ωραία βόλτα. Mm-hmm. Θα σας πάω στο Αττικό Πάρκο. Είχα πάει πριν 2 χρόνια. Και θα το δείξουμε σήμερα. Πριν 2 χρόνια στο Your Face Sounds Familiar. Λέει τα ζωάκια που θα δούμε όλα. Πήγαμε στο Αττικό Πάρκο. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Ήταν ο κύριος Ζαζάκη Λεσουέρ εκεί. Ήταν βέβαια. Τι γλυκό, υπέροχο κύριο ο κύριο Ζαζάκη. Μα έδειξε όλα τα ζωάκια, μα είπε πράγματα που πρέπει να ξέρουμε. Είναι μια πολύ ωραία βόλτα που μπορεί να κάνει και η οικογένεια και παιδιά και φίλοι. Γενικά όλοι μπορούν να πάμε εκεί πέρα. Και το, αυτό που με εντυπωσίασε πιο πολύ ήταν τα δελφίνια. Είναι φανταστικό, παιδιά. Θα το δούμε στο βίντεο. Υπέροχο. Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο στα Σπάτα. Ήρθαμε να κάνουμε μια πολύ ωραία ξενάγηση, να δούμε πάρα πολλά και διάφορα επικίνδυνα και όχι ζωάκια. Ελπίζω να μην με κρατήσουν και εμένα μέσα. Και επίσης θα συναντήσουμε και τον ιδρυτή του πάρκου να μας πει διάφορα πράγματα. Για πάμε να δούμε. Είμαστε εδώ πέρα μαζί με τον ιδρυτή του πάρκου, τον κύριο Λεσουέρ, ο οποίος θα μας πει πόσα ζώα υπάρχουν στο πάρκο. Τα στιγμή φιλοξενούμε περίπου 2.000 ζώα. 2.000 ζώα από 340 είδη. 2.000 ζώα, 340 είδη. Πόσο δύσκολο είναι αυτό? Κοιτάξτε, είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο διότι έχεις να κάνεις με ένα πολύ μεγάλο πληθυσμό. Ένας πληθυσμός ο οποίος έχει ο καθένας του κάποιο διαφορετικά χαρακτηριστικά. Διατροφή πολύπλοκη, υπάρχουν ιδιαιτερότητες, είναι η υγεία των ζώων, είναι η ευημερία τους, είναι οι επισκέπτες έτσι, που έχουν τις απαιτήσεις τους. Βρισκόμαστε στους ρινόκερους, είναι 3 αρσενικοί ρινόκεροι όπως μου είπατε. Ναι, ναι. Σπάνιο ζώων, προστατευμένο και όπως ξέρετε πολύ καλά στη φύση το πρόβλημα είναι ότι τους σκοτώνουν και τους κόβουν το κέρατο, διότι υποτίθεται στη Κινέζικη γιατρική έχει ορισμένες ευεργετικές ιδιότητες. Μπορώ να το ταΐσω και λίγο εγώ, να του πετάξω κανένα καροτάκι. Εδώ είμαστε. Είμαστε εδώ πέρα, όπως βλέπετε, με μια πολύ μικρή χελώνα, η οποία πόσα κιλά ζυγίζει? Υπολογίζουμε 180 με 200 κιλά περίπου. 180 κιλά. Και πόσο χρονών είναι? Είναι 125. Υπάρχει ένα έθιμο εκεί στις Σεχέλες, που είναι κοντά σε αυτό το αρχιπέλαγο του Αλντάμπρα, που όταν γεννιέται ένα αγοράκι, του δίνει ένα χελωνάκι. Μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο ότι είναι τόσο καλός και κάθε και τον χαϊδεύουμε σαν να είναι σκυλάκι. Πώς όλα τα ζώα, άμα τα χαϊδεύεις σε ένα σημείο που ήδη δεν μπορούν να φτάσουν, τους αρέσει πάρα πολύ. Αυτό ισχύει για πολλά ζώα. Θα το ταΐσουμε κιόλα. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα, βλέπουμε τους ελέφαντες. Θέλω να μου πείτε, πόσο δύσκολο είναι να βρείτε αυτά τα ζώα εσείς? Ξέρετε, στην Ευρώπη πλέον η νομοθεσία είναι τέτοια που εδώ και πάρα πολλά χρόνια έχει απαγορευτεί η εχμαλωσία ζώων από τη φύση. Λοιπόν, αυτά τα ζώα, όλα τα ζώα που έχουν μεγαλώσει σε ελεγχόμενο περιβάλλον, δηλαδή σε άλλα ζωικά πάρκα, και είναι η απόκτησή τους είναι από συναλλαγές που έχουμε με όλα αυτά τα ζωικά πάρκα. Πείτε μου λίγο τις συνθήκες που ζουν τα ζώα εδώ. Καταρχάς, στην Ελλάδα έχουμε ένα κλίμα που βοηθάει πάρα πολύ. Δηλαδή, δεν έχουμε ανάγκη να έχουμε βαρύες κατασκευές όπως έχουν στη Σκανδιναβία και στη Βόρεια Ευρώπη. Πόσα στρέμματα είναι το πάρκο? Είναι 200 στρέμματα, 198 για την ακρίβεια. 200 στρέμματα. Και ξεκίνησε από την αρχή να ήταν 200 ή σιγά σιγά το μεγαλώνω? Είμαστε στην αρχή ήταν 67 στρέμματα, ξεκινήσαμε μόνο με μια πολύ μεγάλη συλλογή πουλιών, ορνηθολογικό πάρκο. Και σιγά σιγά λοιπόν εξελίχθηκε η συλλογή αρκετά θηλαστικά και φτάσαμε εκεί που φτάσαμε. Θέλω να μου πείτε ποιο είναι το πιο ιδιαίτερο ή πιο περίεργο ζώο που υπάρχει ή πιο σπάνιο ζώο που υπάρχει στο πάρκο σας. Το πιο σπάνιο είναι μάλλον το γαϊδούρι της Σομαλίας. Τώρα τι ιδιαιτερότητα έχει? Έχει τα πόδια σαν τη ζέμπρα. Όπως λέει το όνομά του, προέρχεται από την περιοχή της Σομαλίας στα σύνορα με Αιθιοπία. Αλλά έχουμε 4-5 είδη έτσι πολύ σπάνια και
που αναπαράγονται κανονικά. Τα οποία είναι πια. Έχουμε ένα ίβις του Waldrop. Είναι ένα πουλί το οποίο υπάρχει σήμερα μόνο στη Γεμένη και στο Μαρόκο. Mm-hmm. Το υποπόταμο, το πίγμα υποπόταμο επίσης είναι αρκετά σπάνια. Και διάφορα άλλα ζώα που εντάξει, θα μπορούσα να μιλήσω για ώρες γι' αυτό. Να ευχηθούμε και εμείς καλή τύχη σε όλα και να συνεχίσει το πάρκο να είναι το καλύτερο πάρκο. Γιατί πραγματικά έχω πάει σε πολλά πάρκα στην Ευρώπη και είμαι πάρα πολύ περήφανος που υπάρχει αυτό στην Ελλάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Προσπαθούμε. Μπράβο, Νικόλη. Μπράβο. Μονταρισμένο βίντεο από την Πέννη Καβέτσου, τη δημοσιογραφή να μας την γλυκιά και αγαπημένη. Ωραίο και ωραία βόλτα. Τη ζήτησα αυτή τη βόλτα. Ειδικά τώρα που ανοίγει ο καιρός, είναι ωραία βόλτα για να πάνε οι γονείς, τα παιδιά τους, όσοι όλοι θέλουν να πάνε να δουν το ζωολογικό πάρκο. Τα φινάκια, παιδιά. Πόσο υπέροχο. Όλα τα ζώα δηλαδή του κόσμου είναι ωραία. Όλα είναι. Πριν